Κόκκινες ψητές πιπεριές ψημένες στο air fryer. Βρήκα κόκκινες πιπεριές κέρατα στη Λαϊκή. Τις χαράζω μία-μία. Γύρω στις 10 μεγάλες είναι αρκετές. Θα τις βάλω στο air fryer στη Johnson 2864 10,4 λίτρα και χωράνε όλες. Ψεκάζω με ελαιόλαδο. Και θα τις ψήσω για 25 λεπτά στους 200 βαθμούς. Και οι πιπεριές μου είναι έτοιμες, καψαλισμένες από τη μία μεριά, επίτηδες δεν τις γύρισα για να είναι μαλακές από την άλλη, τις βγάζω σε ένα πιάτο. Θέλω να δεις ότι στην επίστρωση δεν κόλλησε τίποτα μα τίποτα. Παίρνω ένα βάζο και αρχίζω και τυλίγω τις πιπεριές σε ρολό, θα τις τοποθετήσω κολλητά τη μία δίπλα στην άλλη και από πάνω μέχρι τη μέση του βάζου. Θα ρίξω λίγα πιπέρια, αλάτι, μαντανό ή ό,τι λιμωρωδικό θέλεις, λίγο σκόρδο ή σκελίδα σκόρδου και θα γεμίσω το υπόλοιπο βάζο. Βάζω πάλι μαντανό, αλάτι, πιπέρια, ελαιόλαδο μέχρι να γεμίσει και πολλές φορές μου αρέσει να βάζω βαλσάμικο αντί για ξύδι. Το λάδι θα έρθει προς τα πάνω και θα κλείσει τις πιπεριές. Γυρνάμε το βάζο ανάποδα, σε λίγες ώρες είναι έτοιμες. Αποθηκεύονται στο ψυγείο. Πάμε να δοκιμάσουμε μία πως βγαίνει, κοιτάξτε πόσο μαλακές είναι και όλο γεύση. Και εγώ λόγω Χριστουγέννων θα σου δείξω ένα καναπεδάκι με παξιμάδι, μιτζήθρα και λίγη πιπεριά, μαϊντανό γιατί μας αρέσει και κουράκι τουρσί. Και αυτά μπορείτε να τα στολίσετε σαν καναπεδάκια στο τραπέζι σας σε μια πιατέλα και να τους τρελάνετε όλους με τη γεύση της πιπεριάς που θα έχετε φτιάξει μόνοι σας.